Στην ιστορία μας αυτή, ήρωας είναι ο Πέτρος. Στο διαδίκτυο όταν μπαίνει, πολλά πράγματα μαθαίνει. Παίζει, διασκεδάζει, βλέπει. Μήπως όμως κινδυνεύει? Είμαι ο Πέτρος. Πηγαίνω στην 6η τάξη. Μου αρέσει να ασχολούμαι με το διαδίκτυο, να παίζω παιχνίδια και να βλέπω βίντεο. Αφιερώνω πολύ χρόνο στα διαδικτυακά παιχνίδια. Μαζεύω V-Bucks και αγοράζω εξοπλισμό. Γι' αυτόν τον λόγο έχω μια προπληρωμένη κάρτα που τη χρησιμοποιώ στο διαδίκτυο. Λίγη ώρα ακόμα και θα πάω στο επόμενο level. Πέτρο, παιδί μου, κοιμήσου, είναι αργά. Την πίστα αυτή την πέρασε και ήταν ευτυχισμένος. Έλαβε και ένα μήνυμα πως ήταν κερδισμένος. Ναι, τα κατάφερα. Αύριο θα παίξω πιο πολλή ώρα. Μα τι μήνυμα είναι αυτό που εμφανίστηκε? Για να δω. Τάμπλετ είχε κερδίσει αυτός. Πολύ γέλιο και χάρη. Άραγε είναι αληθινό ή μήπως είναι απάτη? Δεν το πιστεύω. Κέρδισε ένα τάμπλετ και χρειαζόμουν ένα. Κάνω κλικ για να βάλω τα στοιχεία μου. Χωρίς καθόλου να σκεφτεί, στον ενθουσιασμό του δίνει στοιχεία, κωδικούς, ονόματα, διευθύνσεις. Σκεφτόταν πως το τάμπλετ του θα είχε πολλές χρήσεις. Πέτρος Παπαδάκης, Α625 CQJB. Όμως μετά κατάλαβε απάτη ότι ήταν. Τα χρήματα από την κάρτα του φτερά με μιας γυνήκαν. Όχ, κάτι δεν πάει καλά. Νομίζω έπεσα θύμα απάτης. Για να δω την κάρτα μου. Πω, πάνε τα λεφτά. Πρέπει να το πω στους γονείς μου. Μαμά, μπαμπά, έδωσα τα στοιχεία μου στο διαδίκτυο, νομίζοντας ότι θα κερδίσω ένα τάμπλετ. Τι θα κάνουμε? Ηρέμησε, Πέτρο μου, θα ενημερώσω την τράπεζα. Παρακαλώ, ακυρώστε την προπληρωμένη κάρτα μου. Ευχαριστώ. Και να θυμάστε, δεν δίνουμε ποτέ πληροφορίες στο διαδίκτυο, κυρία μου. Μην ανησυχείς, θα κάνουμε καταγγελία στην αστυνομία να πιαστεί ο απατεώνας που εξαπατεί μέσω διαδικτύου. Θέλω να σας καταγγείλω μια εξαπάτηση μέσω διαδικτύου. Ο Πέτρος υποσχέθηκε να είναι προσεκτικός. Σε κακόβουλα μηνύματα μην είναι δεκτικός. Θα είμαι πιο προσεκτικός. Πρέπει να ενημερωθώ καλύτερα για τους κινδύνους του διαδικτύου. Το διαδίκτυο εργαλείο χρήσιμο είναι πολύ. Αν όμως δεν προσέξουμε, είναι καταστροφή. Γι' αυτό και εσύ πρόσεχε. Κινδύνους να αποφεύγεις. Σε ό,τι μήνυμα κι αν έρθει, δεν απαντάς. Δεν αντιδράς. Φωνάζεις το γονιό σου και βοήθεια ζητάς. I'm sticking to the online safety rules. 1. Be safe, never give your full name, even when playing on an online game. 2. Don't give out your contact details, number, address, location or email. 3. No info in your username, someone could figure out your riddle game. Basically, keep your personal info safe, don't let it end up in cyberspace. Be safe when you're online, follow our rules and you'll do fine. Be safe when you're online. Και να θυμάστε, στο διαδίκτυο προσέχω και ποτέ δεν κινδυνεύω. Γεια σας τώρα. Πάω να παίξω με τους φίλους μου. Don't get hacked, don't get scammed. Protect yourself and sing this jam. Keep your accounts and devices safe. Better cyber safe than sorry. Don't be sorry. Better cyber safe than sorry. Don't be sorry. Better cyber safe. Got a weird message in your DM? Maybe a scam, could be a sham. Click a link to win a new phone. Show off to your friends, then you gadget your own. Nothing comes for free, nothing comes for free. Just delete it on 1, 2, 3.